διαβουλεύσεις είμαστε. Διαβουλεύσεις είμαστε και για καλό λόγο, έτσι. Για καλό και δεν σκοπό, είναι μόνο νομίζετε. ένας προορισμός, είναι χιλιάδες προορισμοί μέσα στην Ελλάδα που ο Δήμος Σιμιδόπουλος προσπάθησε να επιλέξει ορισμένους εξ αυτών για να μας τους παρουσιάσει και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, και γιατί είμαστε στις διαβουλεύσεις? Με ποιον είμαστε στις διαβουλεύσεις? Γιατί μαζί μας έχουμε τον διευθυντή της ιστοσελίδας web.pavlagreece.gr, τον κύριο Νίκο Χούντρη. Καλημέρα, καλώς ήρθατε. Καλημέρα σας, καλό καλοκαίρι. Και σε εσάς το ίδιο. Και είναι ο άνθρωπος που σας ταξιδεύει. Μας ταξιδεύει όλους κάθε εβδομάδα, έτσι. Μας δεν μας ταξιδεύει. Ναι, τους τηλεθεατές που κερδίζουν, τους σκληροθέτες και τις σκληρωτήσεις. Λοιπόν, και οι διαπραγματεύσεις που είδατε προηγουμένως είχαν να κάνουν γιατί ναι, μεν σήμερα έχουμε ήδη πει. Και αν μπορούμε να δούμε και την κάρτα για να ξεκινήσει ο διαγωνισμός και να ξεκινήσουμε, ναι. Καλό, είναι μια που το έχουμε. Λοιπόν, το ταξίδι το οποίο μας προσφέρει σήμερα το web.pavlagreece.gr. 2 διανυκτερεύσεις με πρωινό στο Top Apartments στην Καλαμάτα. Γράφουμε λοιπόν σίγμα κάπα κενό Καλαμάτα και το αποστέλουμε στο 54160. Top Apartments λοιπόν στην Καλαμάτα. Σίγμα κάπα αφήνεται κενό Καλαμάτα 54160 η αποστολή σας και είναι η βασική προσφορά του Web Pavla Greece, κλασική, κάθε Σαββατοκύριακο. Έτσι ακριβώς. Και τώρα οι έκτακτες θα ξεκινήσουμε. Όχι, θα το πάμε αλλά να πέσει όχι. Λοιπόν. Ναι, αλλά εγώ θέλω να ρωτήσω πρώτα το τι γίνεται με την κίνηση. Νομίζω ότι αυτό μας ενδιαφέρει. Κοιτάξτε, μετά από όλες αυτές τις καταστάσεις που ζει η χώρα και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης στο εξωτερικό που έχουν βάλει εναντίον μας, ας πούμε, και έχει δημιουργηθεί η εντύπωση ότι στην Ελλάδα επικρατεί χάος. Το έχουμε δει αυτό σε πάρα πολλούς τουρίστες από το εξωτερικό που έρχονται και όταν κατεβαίνουν από το αεροδρόμιο και κατευθείαν έχουν μια ανησυχία για το τι θα βρουν στην Ελλάδα. Είχαμε πάρα πολλές ακυρώσεις. Μετά που δημιουργήθηκε η κυβέρνηση και είχαμε μια πιο σταθερή κατάσταση. Το πολιτικό κλίμα έπαιξε ρόλο, έτσι. Πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Προσπαθούμε, έχουμε την αισιοδοξία ότι μπορούμε να. Έχουν αρχίσει οι κρατήσεις, έχουν ανέβει πάρα πολύ. Αισιοδοξούμε να επιμηκυνθεί η περίοδος, να πάμε Σεπτέμβριο-Οκτώβριο πιο καλά για να καλύψουμε το χαμένο έδαφος. Γιατί στην αρχή δεν πηγαίνουν καθόλου καλά, είχαμε μεγάλο πρόβλημα. Ισχύει ότι υπάρχει μεγάλο κύμα τουρισμού από τις ανατολικές χώρες, κυρίως από τη Ρωσία? Αυτό είναι πολύ καλό. Σε κάποιους προορισμούς έχει βοηθήσει πάρα πολύ η Ρωσία, αλλά όχι μόνο. Το καλό είναι ότι έχουμε καινούριους. Έχουμε από Τουρκία, έχουμε από Ιράν, από Λατινική Αμερική, πάρα πολύ κόσμο σε πολλούς προορισμούς. Χάθηκαν οι Έλληνες ουσιαστικά και αναπληρώθηκαν το κενό αυτό με τους Έλληνες που αυτή τη στιγμή, από ό,τι ξέρετε, το 70% δεν μπορεί να κάνει διακοπές. Είναι πολυτέλεια πλέον για τον Έλληνα οι διακοπές. Έχει αναπληρωθεί το κενό αυτό πάρα πολύ γρήγορα σε πάρα πολλούς προορισμούς με αυτές τις καινούργιες αγορές. Αυτό είναι καλό. Γιατί μπορούν οι ξενοδόχοι αυτή τη στιγμή να καλύψανε τα κενά τους και μπορούν να αισιοδοξούν ότι τουλάχιστον θα έχουν. Πάμε λίγο τώρα στον εσωτερικό τουρισμό. Ο Έλληνας. Ο Έλληνας έχει πρόβλημα. Δηλαδή βλέπουμε ότι δυσκολεύεται πάρα πολύ, σκέφτεται τα εισιτήρια, όλα αυτά τα ξέρουμε, δηλαδή διόδια εισιτήρια και όλα αυτά. Επιλέγει φέτος από ό,τι βλέπουμε. Τα πάντα. Ναι, γιατί δεν είναι ότι θα εκδώσεις ένα εισιτήριο το οποίο θεωρείς ότι είναι αλμυρό, ότι είναι ακριβό, για να ταξιδέψεις. Είναι και όλα τα άλλα. Και στη στεριά να ταξιδέψεις, πάλι είναι ακριβή η μετακίνηση. Δηλαδή, μια οικογένεια και μόνο που θα μπει στο καράβι, βάλε το εισιτήριο. Βάλε το αυτοκινήτου το εισιτήριο. Και αν είναι και ο προορισμός σχετικά μακρινός, μόνο αυτό που θα σου ζητάνε τα πιτσιρίκια από το κηλικείο του καραβιού φτάνει. Ακριβώς. Γι' αυτό και έχουμε αυτή τη μείωση στους Έλληνες και επιλέγουν κοντά στα αστικά κέντρα, κοντινούς προορισμούς. Και έχουν και καλύτερες τιμές. Δηλαδή έχουν κρατηθεί οι τιμές σε κάποιους προορισμούς στην υπηρετική Ελλάδα. Και ήθελα να πω σε αυτό ότι οι Σκανδιναβοί, οι Γερμανοί και όλοι αυτοί οι Σκανδιναβοί έχουν χαθεί από πολλά νησιά και έχουν επιλέξει προορισμούς στην υπηρετική Ελλάδα που είναι μέχρι 100 ευρώ. Αλήθεια. Βέβαια. Δηλαδή βλέπεις σε περιοχές που δεν υπήρχαν ποτέ Σκανδιναβοί, έχουν πάρα πολλούς Σκανδιναβούς τώρα και πάνε πολύ καλά. Γιατί πάνε μέχρι 80-100 ευρώ. Αυτό πρακτικά. Ο Ευρωπαίος έχει πρόβλημα οικονομικό. Αυτό πρακτικά, κύριε Χουντρή, σημαίνει ότι περισσότερο για εμάς τους Έλληνες μπορούν να βρούμε αυτό που λέμε έξυπνες διακοπές. Ναι, αυτό είναι. Μπορεί, αν κάνει μια καλή έρευνα στο διαδίκτυο, σε προσφορό site όπως το 3days.gr το δικό μας που έχει πάρα πολύ ωραίες προσφορές σε ξενοδοχεία που συνεργαζόμαστε εδώ και 13 χρόνια που είναι οδηγός Web Greece. Το βλέπουμε κιόλας. Ναι, δηλαδή μέσα από το 3days και από άλλα προσφορό site βγάζουν προσφορές που μπορεί να μην είναι ακριβώς, να μην είναι πάνω στην παραλία, να είναι 5 χιλιόμετρα την παραλία. Ας πούμε, σήμερα θα δώσουμε ένα το Κιβέλι Resort στο Παλαιούς Σπόρους που είναι μόνο 6 χιλιόμετρα από την παραλία και έχει προσφορά 59 ευρώ το τριήμερο με πρωινό. Είναι καταπληκτική προσφορά. Τέτοιες προσφορές υπάρχουν.
που μπορεί να μην είσαι πάνω στη θάλασσα, να είσαι 5 χιλιόμετρα. Και να είσαι και αμφιθεατρικά στους πρόποδες του Ολύμπου, έτσι. Είναι πολύ ωραία. Και στη δροσιά και μέσα στα δέντρα και να έχεις θέα. Μάλιστα. Για να δούμε λοιπόν και τις προσφορές σας τώρα που θα δώσουμε. Λοιπόν, Για να μας ξεκινήσουμε. έχετε έκπληξη. Και αυτή ήταν και η διαπραγμάτευση που λέγαμε στην αρχή της κουβέντας. Όταν μπήκαμε μέσα και είδατε το πλάνο, κουβεντιάζαμε τον κύριο Χούντρη και του λέγαμε: Κύριε Χούντρη, εντάξει, καλαμάτα σήμερα, αλλά δεν θα δώσουμε και 2, 3, 5, 10 Θα πράγματα δώσουμε 5 παραπάνω. δωράκια, θα στείλουμε άλλους. 5. Άλλοι 5 τυχεροί. Άλλα 5 Ζευγάρια δηλαδή, θα τους ουσίας. στείλουμε. Έχουμε στείλει από ό,τι βλέπω, νομίζω πάρα πολλά. Μπορεί και χιλιάδες τα τελευταία Ναι, και χρόνια. το ευχάριστο είναι ότι πολλοί από τους φίλους που έχουν κερδίσει ταξίδι και έχουν πάει μας έχουν στείλει πίσω μηνύματα όπου και έχουν περάσει καλά και μας έχουν ευχαριστήσει. Και χθες, για παράδειγμα, όπου είχε ταξιδέψει φίλη τηλεθεάτρια στην Η κυρία Κάριστο, Ευθυμία Ελευθερίου. μας έστειλε μήνυμα ότι πέρασα καταπληκτικά. Ευχαριστώ πολύ και συγχαρητήρια. Ελπίζουμε να έχουμε την ίδια. Έτσι συνεχίζουμε. Το εντυπωσιακό είναι γνώμη. ότι τόσα χρόνια δεν είχαμε ούτε ένα παράπονο. Καλό. Δεν Αυτό είναι έχει καλό. ξαναγίνει. Αυτό είναι καλό. Ούτε ένα παράπονο. Αυτό είναι καλό για Όλοι είναι εσάς και ευχαριστημένοι. κατ' επέκταση είναι και για μας. Και για μας, αλλά και είναι και θετικό για τους ξενοδόχους μας. Πάρα πολύ. Ότι υποδέχονται και φιλοξενούν άριστα τους τηλεθεατές μας. Πάμε να Εκτός δούμε. λοιπόν από την Καλαμάτα, κρατήστε Να σημειώσεις στείλουμε- τώρα γιατί έχουμε 5 προορισμούς ακόμα. Και όπως το είπες, κρατήστε σημείωση, διότι δεν πρόκειται να εμφανιστεί η κάρτα. Θα λέει ο κύριος Χούντρης την περιοχή και με βάση την περιοχή που εσείς θεωρείτε ότι μπορείτε να μεταβείτε και σας αρέσει, θα μας στείλετε το μήνυμά σας και θα γίνει κλήρωση ανάμεσα στα SMS της κάθε περιοχής. Πρώτη. City Center στη Ρόδο. Πάμε City στη Center Ρόδο. Hotel, πολύ ωραίο. 3 για νυχτερεύσεις, 4 μέρες θα δώσουμε εδώ γιατί είναι μακριά. Ρόδος, τριήμερο λοιπόν στη Ρόδο, 3 για νυχτερεύσεις, 4 μέρες. Σαν φιλοπορίας, 4 ημέρες. σαν φιλοπορίας μου φιλοπορίας μια ακούστηκε μέρα. αυτό. Περίμενε. Σίγμα κάπα Λοιπόν, κενό, Ρόδος. Ρόδος στο 54-160 για εσάς που θέλετε να πάτε ένα τετραήμερο, 3 διανυκτερεύσεις στη Ρόδο. 3 διανυκτερεύσεις λοιπόν στη Ρόδο. Μία Πάμε, σουίτα φύγαμε. στο Κλεοπάτρα Hotel στη Στούπα. Στούπα με Σινία. στη Αυτό μας Μάνη. το έχετε ξαναδώσει. Πρέπει να είναι καλό. Είναι καλό και είναι και Καλός κοντά στη προορισμός. θάλασσα και είναι και στο κέντρο της Στούπας και είναι καλό ξενοδοχείο. Και Μάλιστα. Λοιπόν, Στούπα, είναι Μάνη. ευχαριστημένοι. Σίγμα κάπα κενό, Στούπα στο 54-160. Πολύ ωραία. Πώς διανυκτερεύσεις είμαστε Δύο εδώ? διανυκτερεύσεις. Δύο Ωραία. διανυκτερεύσεις. Είναι με πρωινό αυτά τώρα που λέμε ή όχι? Ναι. Με Πρωινό. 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 Ωραία. Γιατί δεν μας το λέτε? Ναι, βέβαια, πρωινό πάντα. Πάντα. μην το ξεχνάμε. Ξεκινάει ευχάριστη Πάντα. ημέρα. Αυτό το πρωινό τώρα. Ναι, γιατί και Λοιπόν. άμα είναι πιτσιρίκια, ζητάνε πρωινό. Ναι, βέβαια. Πάμε στο Εκτός επόμενο. και είναι οι πιτσιρίκια που ξενυχτάνε και ξεχνάνε το πρωινό. Ξεχνάνε μια ώρα. Το επόμενο. Αγάπη Luxury Hotel, ένα καταπληκτικό ξενοδοχείο στα Λουτρά Πόζαρ, καινούριο, εντυπωσιακό. Πού είναι αυτό, Λουτρά. Λουτρά. Πόζαρ, Ωραία. Αριδαία. Λουτρά. Και Αριδαίας. Ωραία. Λοιπόν, τι γράφουμε εδώ. Σίγμα Δύο κάπα κενό, διανυκτερεύσεις. Λουτρά Λουτρά. και αποστολή στο 54-160. Πάει και αυτό. Το Κιβέλι Resort. αυτό μας που σας είπατε. είπα πριν. Ναι. Πού είναι αυτό? είμαστε? Που είναι στην Πιερία, παλαιούς Ωραία. χώρους. Άρα σίγμα κάπα αφήνεται κενό. Πιερία γράφεται και αποστολή στο 54-160. Πάρα πολύ Ωραία. ωραία. Αφήνουμε Και το τελευταίο. τελευταία τη Μύκονο, την οποία οι Έλληνες πλέον δύσκολα την επισκέπτονται. Μία Μύκονο σας Μύκονος, έχουμε για το αρχοντικό τέλος. στη Μύκονο. Πολύ ωραίο Πού ξενοδοχείο. είναι το αρχοντικό στη Μύκονο? Στο κέντρο, στα όρια της χώρας. Στα όρια της χώρας. Μάλιστα. Δεν είναι, δηλαδή πέριξ στα Ματογένεια, ας πούμε, προς τα πάνω. Ναι. Μάλιστα. Μύκονος λοιπόν, σίγμα κάπα κενό, Μύκονος το 54-160. Επίσης σε ένα τριήμερο, 2 διανυκτερεύσεις με πρωινό. Δεν νομίζω, εντάξει τώρα. Δηλαδή, Και για να ξέρετε, αγαπητοί φίλοι και φίλες, όση διαπραγμάτευση και να κάναμε για εμάς, ανένδοτος ο κύριος Χούντρης. Δεν μας δίνει Λοιπόν, τίποτα. κύριε Χοντρή, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια γενική συμβουλή. Να κάνουμε έρευνα για τις διακοπές μας, να επισκεπτόμαστε πολλά site, να βλέπουμε σχόλια για τα site που για το ξενοδοχείο που θέλουμε να πάμε, να βλέπουμε και σχόλια από άλλους χρήστες. Και αντιλιακό, κύριε Χούντρη. Καλά, αντιλιακό. Αντιλιακό για να ευχαριστηθούν τις διανυκτερεύσεις, γιατί Για καλό με μαύρισμα. την πρώτη, αν βγείτε και καείτε, δεν θα ευχαριστηθείτε τίποτα. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ, να σας ευχηθούμε και εσάς Ευχαριστώ καλό και εγώ. καλοκαίρι. Ευχαριστώ Να πολύ. είστε Ευχαριστούμε καλά. πάρα Να πολύ. σας ευχαριστήσουμε γενικότερα για τη συνεργασία που έχουμε όλο αυτό το διάστημα. Να είστε καλά, χαρά μας. Έτσι. Να είστε καλά. Καλό καλοκαίρι, καλό υπόλοιπο. Λοιπόν, είπαμε Καλαμάτα, Ρόδο, Στούπα, Περίμενε, η Καλαμάτα είναι η Ναυαρχίδα. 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 Ωραία. Λοιπόν, Λοιπόν, από εκεί Καλαμάτα και στέλνει πέρα. ο κόσμος. Ρόδος. Τετραήμερο. Ωραία. Και τριήμερα μετά στη Στούπα στη Μεσσηνίας, Λουτρά Αριδαίας, Ωραία. Πιερία Πιερία. και Μύκονο. Διαλέγετε και παίρνετε κυρίες και κύριοι. Ωραία, στέλνουμε. Διαφημίσεις.